Στο Προεδρείο, αγαπητοί φίλοι, Ανδρέα, Απόστολε, Γιάννη Μιλόπουλε, Πρίτανη, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, συντονιστά Νίκο Οικονόμου, Θάνο Σαββάκη, κυρία Αλεξανδροπούλου, Κυριάκο Λουφάκη, αγαπητέ φίλε Πρόεδρε της Διοικούσης Επιτροπής Νέας Δημοκρατίας, φίλε Μινάσα Ματζίδη, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου Θεσσαλονίκης, υψηλοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Χαιρετίζω με ιδιαίτερη χαρά και τιμή την απόψινή ημερίδα που διοργανώνει η Διοικούσα Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας, μέσω της οποίας θα εξεταστούν τρόποι αμφίδρομης συνεργασίας των φορέων της πόλης με τα εκπαιδευτικά ιδρύματα, προκειμένου να βελτιωθεί η καθημερινότητα όλων μας, να αξιοποιηθεί η παραγόμενη επιστημονική γνώση, να στηριχθεί η λειτουργία των πανεπιστημίων και φυσικά να συνδεθούν δημιουργικά όλα τα ενεργά κύτταρα της πόλης. Η σημερινή εκδήλωση είναι από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας μια κίνηση εξωστρέφειας, η οποία δίνει την ευκαιρία στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης να γνωρίσει, για όσους δεν το ξέρουν, το έδρο των πανεπιστημιακών της ιδρυμάτων. Το άνοιγμα του πανεπιστημίου στην κοινωνία χρειάζεται σύνδεση της ανώτατης εκπαίδευσης με τις επιχειρήσεις και τους χώρους εργασίας. Τα ΑΕΗ πρέπει επιτέλους να παράγουν εργαζόμενους και όχι να δίνουν καλά πτυχία, αλλά πτυχία ανεργίας. Πρέπει να υπερασπιστούμε το άσυλο των ιδεών και όχι το άσυλο της βίας. Θέλουμε τα πανεπιστήμια να έχουν συγκεκριμένο ρόλο, να τον υπηρετούν πιστά και να αποτελούν βασικό συστατικό ανάπτυξη της χώρας και όχι να γίνονται ένα μέσο στα χέρια όσων επιδιώκουν πολιτική ένταση. Θέλουμε δηλαδή ότι επιτέλους δημιουργείται ένα υποστηρικτικό πλαίσιο που αναπτερώνει τις προσδοκίες των φοιτητών μέσα από μια συγκεκριμένη στόχευση που σπάει το φαύλο κύκλο της χαμηλής ανταγωνιστικότητας. Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα να συγχαρώ τη Διοικούσα Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας, τον πρόεδρό της, τον Μινάτο Σαματζίδη και όλους τους υπόλοιπους για την απόψινή της πρωτοβουλία να συζητήσει για την αλληλεπίδραση κοινωνίας και πανεπιστημίων. Είμαι σίγουρος πως μέσα από τη γόνιμη και επικοδομητική συζήτηση που θα ακολουθήσει θα εξαχθούν χρήσιμα συμπεράσματα αλλά και ωφέλη για τη Θεσσαλονίκη και την πατρίδα μας γενικότερα. Κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, κυρία Ιδωνά, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί και Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε της Διοικούσας της Νέας Δημοκρατίας, κύριε Σαματζίδη, κύριε Πρόεδρε του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου, κυρίες, κύριοι Πρίτανης και Αντιπριτάνης, θα ήθελα ξεκινώντας να ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκλησή σας σήμερα. Θέλω επίσης να συγχαρώ τη Διοικούσα Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας Θεσσαλονίκης και τον Πρόεδρό της, τον Μινάτο Σαματζίδη, για τη διοργάνωση της απόψινής ημερίδας, καθώς και για την επιλογή του θέματος που θα συζητήσουμε. Θεσσαλονίκη, πανεπιστήμια, κοινωνία, συνεργασία, ανάπτυξη. Ήδη από τον τίτλο της ημερίδας μπορούμε να δούμε ξεχωριστά τους κρίκους μιας αλυσίδας. Πάμε όμως να τους ενώσουμε. Ξεκινώ από τη Θεσσαλονίκη και το διευρύνω λίγο, βλέποντας ταυτόχρονα και ολόκληρη την Κεντρική Μακεδονία. Ποια είναι τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα? Πρώτον, η γεωγραφική στρατηγική μας θέση. Είμαστε ανάμεσα σε Ασία και Ευρώπη. Διαθέτουμε εγκύτητα στις οικονομίες της Μεσογείου, της Νότιο-Ανατολικής Ευρώπης και των Βαλκανίων. Διαθέτουμε επίσης ένα ευρύ δίκτυο υποδομών που περιλαμβάνει τους οδικούς και σιδηροδρομικούς άξονες, το λιμάνι και το αεροδρόμιο. Η περιφέρειά μας είναι κορυφαίος τουριστικός προορισμός, με μάλιστα σημαντική αύξηση του τουριστικού ρεύματος από όλο τον κόσμο κάθε χρόνο. Έχουμε ισχυρό πρωτογενή τομέα, δυναμικές εξαγωγικές επιχειρήσεις. Τι σημαίνει αυτό και πόσο σημαντικό είναι? Μέσω της εκπαίδευσης νέων επιστημόνων αλλά και της έρευνας που πραγματοποιεί, το Πανεπιστήμιο αποτελεί κεντρικό μοχλό της αναπτυξιακής διαδικασίας. Μπορεί με απλά λόγια να καταστεί ο πρώτος αρρωγός στην εθνική προσπάθεια να γίνουμε πιο αποτελεσματικοί, πιο παραγωγικοί, πιο αποδοτικοί. Πολλές φορές η Θεσσαλονίκη και η Κεντρική Μακεδονία δεν έχουν ανάγκη από οράματα. Συγκεκριμένο σχέδιο με κοστολόγηση και χρονοδιαγράμματα χρειάζονται, πάνω στο οποίο θα δουλέψουμε όλοι μαζί. Πολιτεία, αυτοδιοίκηση, φορείς, πανεπιστήμια και ο ιδιωτικός τομέας. Χωρίς ανοχικά σύνδρομα για το καλό του τόπου, για να μπούμε πάλι σε ανωδική τροχιά για την ανάκαμψη και την ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ πολύ.